Θα σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου εδώ στη συνεδρία της Επιτροπής Προσφύγων της Βουλής των Αντιπροσώπων. Εγώ θα ήθελα να πω, ακούγοντας σας, ότι ναι, έχουμε ανάγκη πρεσβευτές στο εξωτερικό. Και αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι τα μέλη τώρα του Δήμου Μαντουδίου που βρίσκονται εδώ και ίσως και της ευρύτερης κοινότητας θα λειτουργήσουν ως πρεσβευτές της Κύπρου στον ελλαδικό χώρο και θέλουμε το μήνυμα να εξαπλωθεί και θέλουμε να φτάσει μέχρι και τον τελευταίο Έλληνα. Η διαφώτιση, όση και να γίνεται, δεν θα είναι ποτέ αρκετή. Να ευχαριστήσουμε και την κοινότητα Αγκαστίνας για την τρομερά ωραία, την εξαιρετική αυτή πρωτοβουλία. Να πούμε στον κύριο Τζόρτον ότι είναι καλά να δημιουργηθούν και άλλες τέτοιες πρωτοβουλίες με τη δική σας υποστήριξη. Εγώ θέλω να πω ότι 50 χρόνια μετά δεν έχουν ξεθοριάσει μνήμες. Από την εμπειρία μου ως βουλεύτρια της επαρχίας Κερίνιας και από την επαφή που έχω με τον κόσμο, βλέπω ότι δεν έχουν ξεθοριάσει οι μνήμες. Αντιθέτως, ο κόσμος γίνεται όλο και πιο απαιτητικός, διεκδικητικός και παρουσιάζεται περισσότερο αγωνιστικός. Και αυτό είναι ένα πολύ καλό στοιχείο και καλά κάνουν όλοι να το λάβουν υπόψη ότι ο κόσμος ποτέ δεν θα ξεχάσει. Χρειαζόμαστε όμως αυτές τις συνεργασίες, αυτές τις συνέργειες, αυτές τις πρωτοβουλίες και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ.